Κάτσε διάβασε. Κάτσε τις Αλλά μέρες. θα φας τα πια, εκεί πέρα θα φας τα πια. Και θέλεις πολλά μου. Ω, θα φάει τα πια. Ωχ, λεμπόνι. Κάτσε, κάτσε. Έτσι, φύγε έτσι. Να. Ω, κυρίες και κύριοι, μία δήλωση on κάμερα. Ω, θα τον εγαμίσει, λέει. Ωχ. Πήρε με τα όπλα του και πάει. Εγώ τόσο πόσο πάνω δεν κατάλαβε τίποτα. Ω! Κυρίες και κύριοι, ο Χάριος είναι αμφίροπος. Θα σου σκοτώσω. Θα σου σπάξω. Θα κόψεις μαλακίες. Ω! Θα κόψεις μαλακίες. Θα σε γαμίσω πραγματικά. Θα κόψεις μαλακίες. Θα κόψεις. Άσε με τώρα. Δεν θα μου κάνεις. Άσε με τώρα. Θα κόψεις μαλακίες. Άσε με τώρα. Θα κόψεις μαλακίες. Άσε με τώρα, ειλικρινά σου μιλάω. Τι θα μου κάνεις. Άσε με. Τι θα μου κάνεις. Και σηκώ τι θα μου κάνεις. Σηκώ πάνω. Σηκώ πάνω ρε.